Εγώ βγήκα να τη στηρίξω. Εγώ βγήκα να τη στηρίξω τη φίλη μου, την Αφροδίτη. Ένα κύκνο θέλω ρε παιδιά. Αυτό το ερώτημα, αγαπητέ φίλε, που μου γράφεις με τις μαργαριτούλες, γιατί δεν συνεργάστηκα ποτέ με το Φίβο, κύριε Αντρεούλη, διότι ποτέ ο Φίβος, αγαπητέ φίλε, δεν μου έκανε πρόταση να συνεργαστώ. Γι' αυτό και δεν συνεργάστηκα. Δεν ζητιανεύω στους φίλους μου τίποτα, εγώ να ξέρετε. Τους αφήνω μόνος τους να μου λένε. Ένα λύκο. Πάνο Μιχαλόπουλος, ευχαριστώ, ένα λύκο. Αυτός εδώ που βρίζει θέλω να τον βγάλω έξω, κάτι διάβασα. Ένα λύκο. Τέλος πάντων, έχουν βγάλει άλλοι. Ένα λύκο ρε παιδιά, ένα λύκο, πάνω μου συμφέρει. Μαργαρίτες, το Μαργαρίτες είναι του Φίβου, το τραγούδι είναι τους Μαργαρίτες, ο Φίβου, Μαργαρίτες. Ένα λύκο ρε παιδιά, γεια σου Κωστάκι μου. Ένα λύκο ρε παιδιά, ένα λύκο. Θα πάρουμε ποτέ ένα λύκο. Γιάννη μου, σε παρακαλώ πολύ, μπορούμε να μην γράφουμε για τους στιχουργούς αυτούς, δεν ήταν ο άξιος ο ένας και δεν ήταν άξιος ο άλλος. Να αφήσουμε έξω από το live μας τον κύριο Καρβέλα, τον οποίο αυτή τη στιγμή δεν το συζητάμε τον άνθρωπο γιατί δεν έχει γίνει κάποιο θέμα να το κουβεντιάζουμε, να είναι καλά. Είναι γνωστός μου ο κύριος Νίκος, να είναι καλά. Αν τον αφήσουμε έξω από την κουβέντα αυτή. Το πρόβλημά μας είναι ότι με πολύ άκομψο τρόπο. Καλά, περίμενε. Με πάρα πολύ άκομψο τρόπο προσέβαλε μια πολύ μεγάλη κυρία της περιοχής μας, των Βορείων Προαστίων, την κυρία Αφροδίτη Κοζανιτά. Μια γυναίκα θεά, ομορφιάς, μια κούκλα. Τα ωραιότερα μάτια που έχω δει στη ζωή μου, τα ωραιότερα μάτια σε γυναίκα που έχω δει στη ζωή μου, τα έχει η κυρία Αφροδίτη Κοζανιτά. Είναι μια θεά. Και μια κυρία σεμνή και πολύ κυρία όμως. Γεια σου Χριστίνα μου. Γεια σου Μαρία. Τα ωραιότερα μάτια και μεγάλη κυρία. Πολύ μεγάλη κυρία. Και μεγάλη μου τιμή που τη γνώρισα. Και με αγαπάει και με συμπαθεί. Και το λέω και συγκινούμε. Μεγάλη μου τιμή. Και ο Φίβος. Από το 2000 έρωσε προσωπικό το Φίβο. Τη μητέρα του πολλά χρόνια πριν από το 2000. Σύμφωνα. Πάμε ένα κύκνο. Θέλω παρακαλώ πάρα πολύ να προσέχουμε όταν μιλάμε. Αυτό το live δεν είχε καμία... Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε ένα κοράκι. Πώς πήγε η κουβέντα με το Μικρούτσικο να μιλάει για την Γιονάκη? Ήταν η Γιονάκη καλεσμένη Αγγελική στο στούντιο, του έκανε μία επίθεση γιατί εκείνος είχε πει, είχε ακούσει για κάτι νηφικά που κορόιδευε η Γιονάκη που φορούσαν κάτι άντρες και λέει δεν μπορώ να βλέπω, λέει, άντρες να φοράνε νηφικά επί Γιονάκη. Ο Μικρούτσικος είπε και εγώ δεν μπορώ να ακούω για κάποιον που πυροβόλησε τη γυναίκα, τη μάνα του παιδιού, για τον πατέρα της Γιονάκη εννοούσε προφανώς, δεν το ξέρω, δεν το έχει πει ο άνθρωπος. Και όταν την κάλεσε η καινούργιο στην εκπομπή έκανε άμεση επίθεση στο Μικρούτσικο. Εσύ που λες αυτά που λες είναι συκοφαντίες, πετάχτε τον κύριο έξω το live. Με σίγαση για όλο το live. Πάμε. Μπορείτε να γκουγκλάρετε και να τα διαβάσετε όλα.